Φάουλ λοιπόν τώρα για τον Κυπτίου. Ο Κυπτίου εκτελεί, συγγνώμη. Ναομίδης γκολ! 0-1 η νίκη με τον Γιώργο Ναομίδη. Καταπληκτική εκτέλεση του Κώστα Κυπτίου. Στην καρδιά της περιοχής ο Γιώργος Ναομίδης ανενόχλητος θα πάρει την κεφαλιά. Τον έχασε ο Κωνσταντίνο. Το οποίο το βλέπουμε τώρα στο έδαφος. Ο Ναομίδης πήρε την καρφωτή κεφαλιά. Αδύνατο να αντιδράσει εξ επαφής ο Φιρινίδης. Πιερικός νίκη Βόλου 0-1 ακριβώς στο 36ο λεπτό. Προτιμά να γεμίσει προς τον Ιορδανίδη. Εκείνος παίρνει την κεφαλιά. Κανελόπουλος μέσα στην περιοχή. Καταπληκτικό πλασέ, 0-2 η νίκη. Γκολ για τη νίκη με τον Χρήστο Κανελόπουλο. Η νίκη λοιπόν η οποία νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο, μόλις στο δεύτερο λεπτό της επανάληψης, στο 47 κάνει το 0-2 και παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα για τους 3 βαθμούς σήμερα στο ΔΑ Κατερίνης.